Παιδιά, Alex44 εδώ και σήμερα θα κάνω ένα unboxing σε μια κούπα της Real Madrid, την οποία πήραμε ένα κουπόνι από τις ποδοσφαιρικές τάπες 2017 που έτυχα. Πάμε να την ανοίξουμε. Ωραία. Έβγαλα το σακουλάκι στην άκρη και αυτή εδώ είναι η κούπα. Λοιπόν, Real Madrid εδώ, Football Club. Εδώ είναι το σήμα της Real. Εδώ έχει μια τέλεια, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Και από εδώ γράφει Real Madrid το σήμα της και είναι κάπως έτσι από μέσα. Εντάξει, κλασική κούπα από μέσα, να είναι περίπου τόσο. Είναι πολύ ωραία. Εγώ είμαι Real Madrid γι' αυτό και την πήρα. Και φαίνεται πολύ καλή.